Μία φυσιολογική μέρα κυνηγίου ξεκινάει. Θα είναι όμως κανονική μέρα? Τώρα είναι η ευκαιρία να κάνετε ένα subscribe. Με τις ξηρασίες του Σεπτέμβρη και με τον περιορισμένο αριθμό των λαγών, δυσκολευτήκαμε αρκετά για να βρούμε τον πρώτο μας λαγό. Βέβαια, όσοι γνωρίζουν, ξέρουν ότι η επιτυχία δεν είναι πάντα δεδομένη. Σκοπός του καναλιού είναι να δείχνει τις δυσκολίες, τις αποτυχίες, αλλά και τις επιτυχίες. Είναι φωνάρα αυτή και η πίσω, η αριστερή. Το έβαλα τα αργά, αλλά δεν βγαίνει. Πολύ μεγάλη προσοχή χρειάζεται σε ό,τι και να κάνουμε στο βουνό. Η ασφάλεια είναι το παν. Το θύραμα έρχεται δεύτερο πάντα. Και επειδή το παν είναι να περνάμε καλά στο βουνό, ό,τι και να συμβεί, πρέπει να το χειριζόμαστε με λίγο χιούμορ. Λοιπόν, λίγο από εδώ μας θα σηκωθεί. Τώρα. Και να θυμάστε πάντα ότι και να χρειαστούμε κάτι, καλό είναι να ζητήσουμε βοήθεια. Εδώ βέβαια σταθήκαμε και λίγο τυχεροί. Το χώμα έκανε τη δουλειά του, σταμάτησε τα μάξι και δεν έφυγε μέσα στο λάκκο. Κουτσουλάει, ξανά μέσα στο βουνό. Και επειδή αυτό το κανάλι έχει δημιουργηθεί για το λαγό και γενικά για κυνήγια, δεν γινόταν να κλείσουμε χωρίς να ακούσουμε λίγο κυνήγι. Δυστυχώς όμως, η μπαταρία της κάμερας μας πρόδωσε. Εδώ ακούγονται χαρακτηριστικά οι ήχοι από τις τουφικές. Ευτυχώς στο λαγό τον βρήκαμε. Αν σας αρέσουν τέτοιου είδους βιντεάκια, κάντε ένα subscribe, γιατί ακολουθούν πολλά καλά και ωραία βίντεο.